Γαμάει. Όχι, μην κάνεις μαλακίες. Ξαναπάτα ένα restart. Δεν πέφτει. Και μην χαλάς την breaker πολύ. Εδώ. Ναι. Έλα βρε πουτσα, δεν πέτυχες. Δεν σου πέτυχε μαλάκα, το βλέπω. Να το. Σκάτα. Χαμάτα. Σκάτα, έπρεπε να τα αφήσεις. Παιδιά, μπράβο. Όλος μαλάκες είναι. Θα σε πάω σε μια πίστα μετά που είναι όλο ευθεία μαλάκα. Να κάνουμε μια τέτοια. Μην κάνεις τις μαλακίες εδώ σε τέτοια πλευρά, από την άλλη πλευρά να σου βγαίνει. Μπορώ ρε, το ποδόγιο. Εσύ. Εγώ. Ναι, κάνω μαλακίες. Πάρ' τον μπούτσα μου τώρα, παιδιά. Νίκα. Να το κάνω εδώ μία. Εδώ μαλάκα, να το κάνω. Όχι ρε. Έλα ρε μαλάκα, εντάξει, είπαμε άντε. Μην κάνεις μαλακίες, άσε να νικήσουμε καλύτερα. Α, είναι δύο γύροι, χέστηκες. Θα σκάσει και ξαναγυρίσει. Άρε πούστη. Πω ρε μαλάκα, μου καπέσα τη μάνα, τελευταίος. Ναι, πιο τελευταίος. Μαλάκα, πάω να νικήσω τώρα. Το έχω κάνει να πηγαίνει έτσι στα μάξι. Κολόφαβε. Τούμπες φέρεις μόνο. Να, αυτό το έχω κάνει 10 φορές, συνεχόμενο. Κάνα άκρη μαλάκα, μου σ' άκουσες. Θα μου καλώς να μου πεις. Πω μαλάκα, πέμπτος. 310 έπιασε. Πω, τρέχα ρε μαλάκα, που έγραψα να το πάει. Φεύγεις, το καλύτερο είναι αυτό που έπαιξα τώρα πριν. Εδώ κάτω μάγκα. Κάνεις μαλακίες ρε. Πάρτα μωρή. Πέτυχε. Το πέτυχα με δεξιά αριστερό. Δεν το άφησα γιατί δεν γινόταν τούμπα. Τι ήθελα. Δεν πειράζει, δεν θα πάθαινες τίποτα. Τρέχα τώρα μάγκα, μπες στο κόψιμο. Βλέπεις ατυχία μαλάκα μου να βγει. Οπα, φυγάμισα πρώτος. Νίκα τώρα ρε. Α, έχεις χρόνο, τρέχα. Πω, μιλάμε. Να το κάνω μία εδώ εγώ. Θα τρακάρεις πάλι. Εδώ. Άστο. Το γάμψεις. Το γάμψεις, τα βγάλεις τα πετάλα. Ωραία μαλάκα. Άμα δεν ξέρει να το κάνει, τράχεστε. Χριστί, πάτσα πολύ το δεξί. Τα πάτσα το αριστερό, δεν έγινε τίποτα. Εδώ ήθελα τέτοιο. Εδώ ρε μάγκα, εδώ ήθελα. Πού ρε μαλάκα, θέλεις το λέει φόρα. Ναι, εδώ. Δεν μας γάμα το λέει. Σε αυτά. Τα βουναλάκια πρέπει να το κάνουμε. Μαλάκα μην κάνεις άλλη μαλακία γιατί πρέπει να νικήσουμε. Πάλι πήρα μετά. Εδώ. Να το. Ένα γύρο να. Αν το κάνεις το τέλος, ναι. Εδώ είναι το τέλος. Είναι το τέλος. Νίκα, άντε ρε. Άντε, χεστή, πάρτε. Μην το αποθηκεύσεις, μαλακίες έχεις κάνει.